Έλα, σκοπελίτη, πού είσαι, ρε? Έλα γάμο, το έχω μπλέξει εγώ στην κίνηση, μαλάκα με το ποδήλατο και κάνουν έργα επίστηδες. Θα έρθεις. Έρχομαι, ρε, κλείσε, έρχομαι, ρε, μαλάκα τώρα. Γάμο, πού να. Πρόσεχε λίγο που πας, ρε! Άσε με, ρε, φίλε, να πούμε πρόσεχε που πάω, να πούμε, δεν βλέπεις τι κάνουν εδώ πέρα. Άντε, ρε! Ναι, όλοι εδώ πέρα. Άντε, ρε, τι, ρε, φίλε, να πούμε μαγκές, να πούμε πουλάς. Τώρα θα κατέβω κάτω. Μα θα κατέβει το μαλάκα, να πούμε, ρε, φίλε. Πού είσαι, ρε μαλάκα, σκοπελίτη, τι έγινε? Γάμισε με τώρα, να φύγω, να ρε, μα κάτσε, απ' έξω είμαι, περίμενε, αυτό. Ωριακά πρόλαβες το πρώτο. Έξω, ρε, απ' έξω είμαι. Τι πιο πρώτο? Το πρώτο επεισόδιο. Γιατί τώρα είναι το δεύτερο? Ναι! Τέλειο. Μπράβο! Φτάσαμε. Δεύτερη σεζόν, δεύτερο επεισόδιο. Αυτό είναι τυχερό επεισόδιο. Γιατί sorry να πήρα, γιατί? Ναι. Λοιπόν, καλά, σήμερα τρομερή ημέρα. Ναι. Έτσι. Αλλά πριν από αυτό, καλώς ήρθατε λοιπόν όλα τα υπέροχα πλάσματα αυτού του κόσμου. Και είμαστε εδώ μετά το feedback από το πρώτο επεισόδιο, που πάλι αυτό έχουμε τόσο καλό ηχολήπτη. Θα το βρούμε όμως. Γιατί μας είπανε πως είναι λίγο χαμηλά. Ναι, και εμένα μου το είπαν αυτό, κάτι φίλοι από Γερμανία. Να πάνε να γαμηθούν, ναι. Ο Κώστας που το κόλλωσε και εγώ με τα αρκίβια μου. Η αλήθεια είναι, για όσους έτσι, αυτό... Δικαιολογίες πες. Καμία δικαιολογία. Έκανα μαλακία, ρε φίλε. Πήρα πολύ χαμηλή στάθμη. Δεν πειράζει. Ναι, εντάξει. Και το λούσαμε, γιατί σήμερα ήταν μια ιδιαίτερη μέρα. Για όσους είστε εδώ πέρα από την πρώτη σεζόν, όπως είπαμε, το podcast γίνεται στην Baked. Σου κουτσούμου στο λουτόρμουλου. Και είχαμε πει κάποτε θα βγάζαμε μπλούζες. Τι έγινε? Δεν θα το πιστεύεις. Έχουμε merch! Έχουμε merch! Ναι, είναι το πρώτο merch της Baked. Σύντομα θα έρθει και Coach Couch merch. Μην κάνεις υποσχέσεις τέτοιες στα παιδιά. Τώρα. Ναι. Που υπογράφω. Εγώ θα κάνω ότι δεν το ήξερα. Αλλά μας πήρε περίπου 4 ώρες Ναι, μαλάκα. για να βγάλουμε 40 μπλούζες. Αλλά... Γαμάει. Εγώ να πω την μπλούζα. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, έγινε ένα μικρό λάθος στο το τύπομα που κάνανε εδώ τα αγόρια της Baked. Και αντί για B, η δικιά μου λέει D. Αλλά εγώ, επειδή είμαι δυσλεκτικός, το διαβάζω πάλι B, ρε μαλάκα. Γαμώτο. Το κεφάλι μου. Ναι. Οπότε είμαστε όλη μέρα εδώ πέρα. Έχουμε εισπνεύσει ό,τι χημικό υπάρχει. Εντάξει, φίλε, μια χαρά. Και λέμε, ας πιούμε και μια μπύρα πάνω από αυτό. Έτσι, Να κάτσει. Δεν ήταν αρκετό το trip. Τώρα θέλουμε να σκάψουμε βαθύτερα. Εγώ, σοβαρά τώρα, σε μια φάση, ήμουν... Δεν μπορώ να πάρω νάτα. Ναι, δυσκολευόμουν πάρα πολύ. Ναι, να σου πω την αλήθεια, και εγώ επειδή δεν έχω άσθμα, απλά όταν ήμουν μικρός πέρασα ένα άσθμα, εν τέλει γάμισε, ήταν μια τρελή ιστορία. Δεν έχω άσθμα, αλλά άμα με πιάσει αυτό το κρύωμα, με πάει λίγο... Τι δεν έχεις? Άσθμα. Ναι. Άμα τέλος πάντων κρυώσω βαριά, με πιάνει αυτός ο βήχας στο... Και μαλάκα δεν μπορούσα να αναπνεύσω, έρθα πάνω και καθόμουν έτσι στην χώρα και κοιτούσα τα πιο το υπερπέρανα. Δεν πειράζει, τώρα τα καταφέραμε και αυτό είναι που έχει σημασία. Τώρα, έχω να τα πω με το σκοπελίτη μία εβδομάδα και, γιατί αν θυμάσαι είχαμε πει να κάνουμε νωρίτερα την ηχογράφηση, αλλά και αυτό το πλοίο ναυάγησε. Ναι. Εντάξει τώρα, λίγο λούθαμε. Ναι. Είμαστε όμως εδώ, σήμερα είναι Κυριακή 12 του Οκτώβρη. Α, λες και ημερομηνίες τώρα. Ναι. Άρε μαλάκα, ο καιρός έχεις γίνει, να πούμε τι έγινε. Ο καιρός, να πάει να χεστεί ο καιρός. Καλά γάμισέ με, ναι. Που μας βγάζει κρύο. Γεια. Είμαι το κρύο. Ήρθα τώρα στην πόλη σας. Γεια σου κρύο, τι κάνεις, καλά είσαι? Ναι, δεν είμαι καλά. Εγώ είμαι η υγρασία. Άλλοι κι αυτοί. Άλλοι. Και μετά κράτησε μια εβδομάδα και μετά... εντάξει, αυτό ήταν πλάκα, σας έκανα, τώρα πάρτε ήλιο. Και αέρα. Ναι, και αέρα, και γάμισε τα εγώ που πήγα Αθήνα λίγο με μπάντα εντόπικα.
έχει ψολόζεστα. Ναι. Αλλά δεν καταλαβαίνω. Ήμασταν με κοντοπαντέλωνα, ρε. Ναι. Ό,τι να είναι. Είδες και εγώ με σήμερα. Κοντοπαντελονάτος. Είσαι πολύ καλό παίχτη, γιατί βέβαια. Ευχαριστώ. Ναι, και ήθελα να σε ρωτήσω, κοπελί, τα νέα σου, να μου πεις τι κάνεις και πώς είσαι. Γιατί ταξίδευες. Ταξίδευα όπως πάντα σε κάθε πτυχή αυτής της ζωής. Και το κάνουμε όλο, το γυρνάμε, τίποτα. Καλά είμαι, ρε φίλε. Πολύ καλά. Περνάω όμορφα, περνάω γενικά καλά. Ας τους, πες τους, δεν μπορώ. Ναι, φαβάτες με πιάχνουνε. Ναι, του πήραν τηλέφωνο. Πού ταξίδεψες? Πήγα με Πάτρα και Athens. Αχα. Πάτρα με Frax Punks γαμό. Ναι. Πολύ ωραία Frax Punks, ρε μαλάκα. Ναι. Ατμοσφαιρικό, πολύ δεν το περίμενα. Εγώ νόμιζα φάνε τα μπαντούμπαρα. Α, δεν είχες ακούσει. Έχω ακούσει τα πρώτα, το Μαργούβι κλπ. Ναι. Μετά τους άφησα. Οκ. Ωραίοι, μπράβο τα παιδιά. Καλά λαϊβάκια ήτανε. Πήρες και merch. Πήρα να μην πάρω λίγο μέρτσα. Και κονκαρβίτσες πήρα. Ταξίδι, ο ύπνος δεν ξέρω τι είναι. Γιατί στην Πάτρα κάπως καταλήξαμε να πίνουμε 3 μπουκάλια βότκα. Και σου είπα πριν ότι ήμασταν σε πλατεία. Ψέματα σου είπα, από το θυμόμουν λάθος. Είχαμε πάει σε ένα μαγαζί που ήταν σαν την κρίνη παλιά, το blender, το θυμάσαι? Ναι. Για όσα πλάσματα εκεί έξω δεν ξέρουνε, παίζει τρασίλα των 80s και οι μπόμπες είναι ποτά. Τα ποτά δεν είναι μπόμπες, κατάλαβες τώρα. Ναι. Άστο ρε. Ναι, χαμός, Ναι, χαμός ήμασταν μετά έτσι μαλάκα σε μια γωνία να πούμε. Αυτό λίγο ύπνος εκεί, Αφίνα μετά, είδα και την Εύα. Τα φιλιά μας στην Εύα. Φιλάκια. Οπότε, καλά. Πατάμε στα πόδια μας. Ναι, έχω κοιμηθεί σήμερα. Πα. Όχι. Ναι, και το Βέπι πάει καλά. Και το? Βέπι Α, the band, Βέπι, Βέπι the Βέπι. band, φίλε, ναι. Ετοιμάζετε λαϊβάκι. Δεν μπορώ να σου πω ακόμα. Δεν μπορώ να σου πω στον αέρα, σου πω μετά. Εντάξει. Αλλά θα τα ανακοινώσω όλα στην ώρα τους. Ωραία. Να μας κάνεις εδώ πέρα ανακοίνωση. Έτσι. Εγώ. Να μην σε ρωτήσω εγώ, ρε μαλάκα, το πει μόνο του. Εγώ. Δεν με ρώτησες κατευθείαν. Πες μου. Εγώ δεν έχω κάνει τίποτα. Σιγά, πνικής. Αφήνουμε μια κουλιά, ρε πούστη μου. Εγώ δούλευα. Αλήθεια. Ναι. Φίλε, δεν έκανα τίποτα. Περίμενα αυτή την Κυριακή πώς και πώς για να έρθουμε εδώ πέρα και να κάνουμε τις πλούτσες. Αλλά τώρα απελευθερωθήκαμε από αυτό και πάμε να δουλέψουμε σε κάτι φουτεράκι. Αλλά ναι, η εβδομάδα μου ήταν boring as... Πίσω, κάνει λίγο backwards. Φουτεράκια. Ναι. Φουτεράκια. Ναι. Αμέ. Θα έρθουν και αυτά, Ανακοινωσάρες έχουμε σήμερα. Καλά, εντάξει, χαμός. Ξέρεις όμως τι έκανα. Τι. Καλά, έκανα τρομερό binge watching και έχω να πω πάρα πολλά πράγματα. Τι είδες, μαλάκα πάλι? Λοιπόν, στο σπίτι βλέπουμε κάποια πράγματα. Βλέπουμε Love is Blind. Τι βλέπετε? Love is Blind. What is this? Δεν έχεις δει Love is Blind? Όχι ρε μαλάκα. Λοιπόν, Τι είναι αυτό? Ωραία, σκέψου. Είναι 10 άντριδε και 10 γυναίκιδε. Και κάνουνε μεταξύ τους. Δεν κάνουν τίποτα. Άκου, είναι 10 και 10. Σε ξεχωριστούς χώρους. Ξεχωριστά σπίτια. Σεξ, ξεχωριστούς χώρους. Σε ξεχωριστούς χώρους. Και κάθε μέρα πηγαίνουν σε κάτι pods, δωμάτια, με έναν τοίχο ανάμεσά τους. Δεν βλέπονται. Σαν τσόντα ακούγεται ρε. Θα σου πω. Και δεν βλέπονται μεταξύ τους και μιλάνε. Και μπορούν να γνωρίσουν ο ένας τον άλλο. Και κάθονται εκεί πέρα 2 εβδομάδες, κάτι τέτοιο, 30 μέρες, δεν θυμάμαι. Και μιλάνε όλοι με όλους, χωρίς να βλέπουν ποτέ το πρόσωπο του άλλου. Και στο τέλος αυτών των ημερών πρέπει κάποιοι, είναι ο τρόπος για να περάσει στο επόμενο στάδιο, πρέπει να κάνουν πρόταση γάμου στο άλλον άνθρωπο. Πρόταση γάμου. Ναι, χωρίς να έχουν ειδωθεί. Βρε, δεν γάμισε αυτό, αλλά σε 20 μέρες, μαλάκα. 20-30 μέρες, ναι. Περίμενε. Άμα δεχτεί το άλλο άτομο, βρίσκονται.
Τίποτα, ένας ξάδερφος πέρασε απ' έξω, κοιτάει. Βρίσκονται. Κοιτάει κι εγώ. Βρίσκονται. Και ξέρεις, γίνεται πάλι μια τυπική πρώτη γάμου που φαντάζεσαι τώρα να μιλάς με έναν άνθρωπο για τόσες μέρες, να μην έχετε δει ο ένας τον άλλον και να έχετε δεθεί συναισθηματικά, γιατί υπάρχει ένα συναισθηματικό δέσιμο μετά από τόσες μέρες και να σε βλέπω, ξέρω. Ρε, έχω χαζέψει. Περνάνε άνθρωποι απ' έξω μου χαμογελάνε, ρε μαλάκα. Τι να κάνω. Και να σε δω και να είσαι εσύ για τον Μπούτσο. Είναι εγώ σκατά. Ναι, έχουν γίνει πολύ awkward σκηνικά. Σίγουρα. Στο γεώμαι. Μετά από αυτό, Ναι. πάνε 10 μέρες όλα τα ζευγάρια που έχουν δημιουργηθεί κάπου για διακοπές και κάνουν activities. Εκεί πέρα, ξέρεις, βλέπουν το πώς μένουν και τα λοιπά. Και ξέρεις, πολλοί μπορεί να χωρίσουν εκεί πέρα. Ναι. Μετά από αυτό, όσοι επιβιώσουν. Για πόσο έχει, ρε μαλάκα. Περίμενε. Πάνε και μένουν 2 εβδομάδες μαζί σε ένα σπίτι, ή το ένας του άλλου. Και μετά από αυτό είναι η τελευταία τέτοια που είναι ο γάμος. Που εκεί πέρα ανεβαίνουν και οι δύο πάνω στο. Άλταρ. Άλταρ, ναι. Στα ελληνικά. Στο κόλπο. Ναι. Στο ματζαφλάρι. Το ματζαφλάρι. Ναι. Και ξέρεις, εκεί πέρα που πρέπει να πούν το τελικό ναι. Και έχουν μαζέψει τώρα σόγια από εδώ, ιστορίες κτλ. Και πολλές φορές είναι μόγι. Ναι. Λοιπόν, και εκεί, γιατί στο λέω. Μέσα από αυτό το doom binge watching, κατάφερα, και εντάξει από πολλά άλλα σκηνικά που έχω δει και θέλω λίγο να τα σχολιάσω μετά. Και συμπέρανα κάτι. Πραγματικά, με όλα αυτά που γίνεται στον πλανήτη αυτή τη στιγμή, έτσι. Όχι συγκεκριμένα θέματα, από τον Τραμπ και το Ισραήλ. Τραμπ, Νόμπελ Ειρήνης, μόνο. Ευτυχώς. Ναι. Τι να σου πω, μέχρι ό,τι γίνεται στο Σύνταγμα, ό,τι γίνεται στο μικρό κόσμο μας, τα πάντα. Ό,τι γίνεται σε όλες τις μεγάλες εταιρείες, μαλάκα. Words, οι λέξεις, δεν σημαίνουν πλέον τίποτα. Καλά, ναι. Μαλάκα, ο καθένας βγαίνει, λέει, κάνει ό,τι θέλει. Τώρα δεν σου μιλάω μόνο για big corporate jobs και πωλήσεις και το προϊόν μας κάνει αυτό και μαλακίες. Μαλάκα, ο καθένας βγαίνει και λέει ό,τι θέλει, ό,τι να είναι. Και τι εννοώ. Δεν πρέπει πλέον, νομίζω, να παίρνουμε στα σοβαρά ανθρώπους οι οποίοι εκφράζουν τόσο ακραίες εκφράσεις. Δηλαδή, δεν ξέρω πλέον γιατί πραγματικά καθόμαστε και ασχολούμαστε άλλο. Πάνε και λένε χοντράδες, πάνε και λένε, ας πούμε, ακραία, τι να σου πω, σχόλια για την οποιαδήποτε μειονότητα. Ή, ας πούμε, μέχρι και πολιτικά πρόσωπα που μπορεί, ας πούμε, να ξέρουμε ποιο συγκεκριμένα εννοούμε. Κάποιους που επισκέφτονται συχνά νοσοκομεία και ότι όλα είναι, ας πούμε, απλά λένε πράγματα. Οι λέξεις πλέον δεν σημαίνουν τίποτα. Είτε, ας πούμε, μιλάμε για το ότι όλα στα νοσοκομεία δεν υπάρχουν καθυστερήσεις, ας πούμε, ενώ κατά μέσο όρο είμαστε στις 5,5 ώρες αναμονή στα επίγοντα. Άρα η λέξη, ας πούμε, καθυστέρηση δεν υφίσταται, δεν έχει πλέον την ίδια ερμηνεία. Καταλαβαίνεις πώς το εννοώ. Καταλαβαίνω τι εννοείς και η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα κάποια στιγμή να φέρουμε και κανένα γιατρό εδώ πέρα, σαν καλεσμένο. Να μας πει λίγο. Θέλω λίγο να πάρω το inside σε αυτό. Ναι. Αλλά επειδή πες για νοσοκομεία, ξέρεις, έκανα εγώ μια σύμβεση τώρα κάηκα. Ωραία, ναι. Συγγνώμη. Αλλά καταλαβαίνεις πώς το εννοώ. Καταλαβαίνω, μωρέ μαλάκα, τι λες. Ό,τι θέλει, λέει ο καθένας. Στη χώρα από ό,τι δηλώσεις είσαι. Δεν είναι, όχι, αυτό προσπαθώ να σου πω. Δεν είναι μόνο στη χώρα. Εντάξει. Παράδειγμα. Θα σου δώσω παράδειγμα. Αυτό, εντάξει. Θα σου δώσω ένα πολύ που το είδα και το έχω σώσει γιατί ήθελα να στο σχολιάσω. Και έχει να κάνει με τον Πλεύρη, φίλε. Τι είπε πάλι αυτός ο Μινάς? Ο μεγάλος. Ο Μινάς. Ναι. Τον πω τίποτα άλλο. Είχε ένα φασιστικό παραλήρημα. Ο Πλεύρης. Ναι. Νόμιζα θα σχολιάσει το παραλήρημα. Άκου. Λέει, αν γίνει Χούντα, θέλω να είμαι επικεφαλής εκτελεστικού αποσπάσματος. Μπορώ να εκφραστώ ελεύθερα. Περίμενε. Ειλικρινά. Τι πρέπει να κάνεις τώρα με αυτόν τον άνθρωπο? Όπως θα έλεγε ο αείμνηστος ο Γιώργος Αγεωργιούς, μόνο σε πετάει, πάει μαλάκα.
Δηλαδή, ρε φίλε, τι λες, ρε φίλε. Αν γίνει χούντα, δεν ξέρω, ξέρεις αυτό, δεν ξέρω. Εγώ θα ήμουνα ο... Τι λέει, άντε γαμίσου, ρε. Να σου πω. Ουσιαστικά τώρα τι λέει. Λέει το ότι εάν γίνει μια εγκληματική οργάνωση, ωραία, εγώ θέλω να λάβω μέρος σε αυτό το έγκλημα και να είμαι αυτός που θα σκοτώνει ή θα δίνει τις εντολές να σκοτώνει Τους ανθρώπους. κομμουνιστές παλιά, πλέον Περίμενε, όποιους βρούνε. Αυτό. Άρα ουσιαστικά μόνος του δηλώνει ότι θέλει να συμμετάσχει σε μια εγκληματική παραβατική πράξη. Ναι. Και δεν του κάνουν τίποτα. Και δεν του κάνουν τίποτα. Για κάθε εκεί και ξύνει το τέτοιο. Αυτός ο άνθρωπος είναι σαν να λέω τώρα. Λοιπόν, θέλω να πάρω ένα πιστόλι και να πάω στο τάδε μέρος και να βάλω σε όλα φόκο και να κάνω πιου. Ναι. Αλλά εγώ θα μπορούσα να είμαι απ' έξω. Γιατί δεν το έχω κάνει ακόμα. Ναι, δεν το έχω κάνει. Αλλά αν, ας πούμε, κλάσω 2 φορές μια μέρα. Δεν ξέρω γιατί ήταν αυτό το πρώτο. Άστο, γιατί άμα ήταν αυτό το trigger. Άστο τίποτα, μαλάκα, τα έχεις γαμίσει όλα. Κάθε μέρα θα κλαίγαμε νεκρούς. Sorry. Ναι. Ναι. Τι λέγαμε. Όχι, έλεγες ότι ναι, ότι τα triggers, ρε παιδί μου, απλά τα λέει ο άλλος και Τι τίποτα. περιμένουμε. Ή κλείστον μέσα. Ποιον ρε. Αυτόνα που το είπε. Ή βρες έναν τρόπο να τον ξεκόψουμε από την κοινωνία. Γι' αυτό σου λέω, ο καθένας λέει πράγματα έτσι. He's small and he's cons. Ναι. Και πού κολλάει αυτό με το Love is Blind. Ναι. Και γιατί, πώς μου ήρθε η φιλοσοφική έμπνευση, έτσι. Γιατί και μάλλον και εμένα μου φέρει μια πολύ καλή φιλοσοφία, στην πω μετά. Να μου την πεις. Έβλεπε ζευγάρια που, ξέρεις, ας πούμε, όλη την ώρα ήταν OK μεταξύ τους. Και φαντάζομαι ότι οι επιπλοκές μπορεί να προκαλέσει ένα τέτοιο. Οι επιπλοκές ίσως είναι λάθος λέξη, θα μας πούνε μετά αυτοί που μας διορθώνουν πάντα. Ήρεμα, τα έκανες λίγο ράπ εκεί πέρα, Ναι. Ενώ, ας πούμε, όλα ήταν καλά στο ζευγάρι, ή τουλάχιστον έτσι φαινότανε, ξεκινούσαν και μαλώνανε για το τίποτα. Από το πουθενά. Μήπως ήταν και λίγο τελωτικό, μωρέ, αυτό. Και... δεν νομίζω. Okay. Έχω δει πολύ... Δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Γιατί ξεκινούσε από κάπου που, ξέρεις, μπορεί να είχε βάση, ρε παιδί μου, αλλά μετά το χάνανε απλά και οι δύο και ήταν ένα τελείωτο τέτοιο. Και, fun fact, για το Love is Blind. Επειδή μάλλον δεν θέλουν να πληρώσουν τα τραγούδια, όλα τα τραγούδια, τα δικαιώματα, για να παίζει, είτε στο background είτε στο τέλος κάποιων σκηνών, βάζανε δικά τους. Ναι. Τα οποία ήταν, ξέρεις, generic, love-like songs. Αλλά το σκοπ ποιο είναι, ότι πάντα πιανόντουσαν από τη σκηνή, ξέρω εγώ, και το τραγούδι μπορεί να επαναλάμβανε στίχους ή φράσεις που έχουν υποθεί μες στη σκηνή. Δηλαδή, ξέρω εγώ, σαν να σου λέω εγώ, Σκοπελίτης, you broke my heart. Και θα πήγαινε, θα ξεκινούσε το τραγούδι. You broke my heart. Και θα πήγαινε έτσι. Ωραία, μαλάκα. Δες το. Θα το δω. Είναι YouTube ή είναι σε κάποιο... Είναι Netflix, αλλά μπορείς να δεις και Bets μίλιες, μπες να παίξεις με φρουτάκια. Στο τέτοιο, στο Instagram. Instagram. Ναι. Οκ. Τώρα, το άλλο που ήθελα έτσι να σχολιάσουμε είναι ένα φαινόμενο. Γιατί, τι κάνεις όταν είσαι σε μια ρουτίνα, αυτό είναι το πικ μου, το peak form μου, και έχεις φτάσει σε ένα σημείο να μην σε νοιάζει τίποτα άλλο γιατί είσαι πτώμα, οπότε σκρολάρεις, βρίσκεις πληροφορίες. Doom scrolling. Ναι. Το έχω μάθει αυτό. Και παρατηρείς πράγματα. Ναι. Μέσα στο doom scrolling. Και αυτό μου το αναγνωρίζω, φίλε. Το ότι μπορώ... Κατεβάζω έτσι. Δεν σε μπορώ, βρε μαλάκα, ναι. Αλλά θα πικάρω αυτά που θέλω, ρε φίλε. Οκ. Και θα τα φέρω έτσι. Άμα βγουν τη συνομιλία μας όμως... Άστο. Κλείστονα. Γιατί παρατήρησα, το σκεφτόμουν, ας πούμε, έτσι και για το χώρο εδώ πέρα. Σε κάποια φάση, με το καλό, δεν ξέρω πότε, θα έρθει μια στιγμή που θα πρέπει να κάνουμε εγγένεια. Ναι. Από εκεί ξεκίνησε η τέτοια. Και έβλεπα, ξέρω εγώ,
DJ που κάνουν, ξέρω εγώ, events σε μαγαζιά. Καλά, έχω να σου προτείνω DJ πολύ καλούς. Να με πεις. Ε. Αλλά ξέρεις κάτι έτσι απογευματάκια ή μεσημεράκι. Ναι. Φίλε, όλο αυτό έχει όνομα. Τι, αλήθεια. Ναι. Πώς λέγεται? Πώς θα το λέγες? Είναι μόνο για εγγένεια. Όχι. Είναι η special event, ρε παιδί μου. Και έχει όνομα εκτός από το special events. Ναι. Δεν ξέρω, μαλάκα, δεν ξέρω. Περίμενα να πεις κάτι καλό, ρε μαλάκα. Με γάμισες, Μετά από τέτοια παύση. Φίλε, λέγεται soft clubbing. Γίνεται, τι να σου πω, σε αρτοπία, εντάξει, σε μπαρ προφανώς, σε μάρκες, μαγαζιά με ρούχα, παντού. Ναι. Πολλές φορές δεν έχει αλκοόλ. Μπορεί να έχει. Δεν έχει αλκοόλ. Γιατί δεν έχει αλκοόλ? Άμα γίνει σε φούρνο, μπορεί να έχει, ας πούμε, ωραία πράγματα και να έχει και μια σαμπάνια. Θέλω να σου πω, δεν είναι απαραίτητο ότι θα έχει ποτάρες. Ή μπορεί να έχει άπερολ, ξέρω εγώ, να έχει 1-2 κοκτέιλ. Ο φούρνος δεν μπορεί να φέρει, ρε φίλε, τώρα να κατεβάσει ολόκληρο μπαρ. Μπορεί να έχει 2-3 ποτά. Δεν έχει σημασία. Πολλές φορές είναι με καφέ. Αυτό το ακούω, γιατί είμαι φυσμένος στην καφέινη, αλλά ναι. Ναι. Και έχει γίνει trend. Έχει κάποια λίγο πιο morning graves. Και η γενιά μας φαίνεται, νομίζω, ότι το έχει απογειώσει. Γιατί, πες μου, εγώ το παρατηρώ. Δεν είμαστε για clubbing. Όχι ρε. Ρε μαλάκα, τι clubbing δεν σε είπα που πήγαμε... Σου έλεγα, μπήκαμε μέσα στο κλαμπ και από την παρέα που πήγαμε και κλαμπάραμε, αυτοί που χορεύαν και γουστάρανε ήταν πιο μεγάλοι από εμάς ή πολύ πιο... Τι μέσο όρο ηλικίας έχει το κλαμπ? 20. Πιτσιρικαρία. Αυτό. Αλλά εγώ είχα πάει εκεί πέρα, είχα πάρει το ποτάκι μου, το ηλεκτρονικό μου, το τσιγαράκι, έκανα πάφα πούφα και έπινα τη βότκα κατέβαστη. Αυτό ήτανε. Έβαλε κανένα δυο που μου αρέσανε, τύπου της Φουρέιρα, ρε, αυτά τα ωραία τα καλοκαιρινά. Κούνησα λίγο το κορμί μου, αυτό ήταν, τελείωσα εγώ, δεν να πιω τώρα. Λιποθύμησε όλο το κλαμπ. Καλά βέβαια. Έτσι. Είχα να πληθώ 2 μέρες γι' αυτό. Όντως. Εντάξει. Μαλάκα. Εντάξει κάνετε. Αλλά ναι, όχι, δεν είμαστε. Πιστεύω ότι κι άλλους, ας μας πούνε. Πότε βγήκαμε εμείς, ρε? Καλά, εντάξει, τώρα μην βλέπεις εμάς τώρα. Τελευταία φορά που βγήκαμε. Πες να ήταν στην τετραήμερη στο Λύκειο, ξέρω. Ναι, βρε ψυχή μου, αλλά εμείς είμαστε και μια παρέα που είμαστε πιο επιτραπέζι, γουστάρουμε αυτό. Όχι, αυτό είναι που προσπαθώ να σου πω. Πιστεύω ότι γενικά η γενιά μας. Και δες λίγο από τον κύκλο σου. Δεν σου λέω θα βγεις για πύρα. Μην κοιτάς τη δουλειά σου. Εντάξει, γιατί ο κύκλος μου και η δουλειά μου είναι λίγο άλλο πράγμα. Ναι, μην κοιτάς τη δουλειά σου και άτομα που συνδέονται με τη δουλειά σου. Κοίτα όλοι τους υπόλοιπους φίλους σου. Τίποτα μαλάκα, εκεί. Κανένας. Είστε ζόρικοι. Τίποτα. Δεν είμαστε πλέον φτιαγμένοι γι' αυτό. Όμως το soft clubbing, να σου πω κάτι. Νομίζω ότι εκτιμάμε πλέον περισσότερο τον ύπνο, περισσότερο από κάθε άλλη γενιά. Ναι. Και έχεις ένα σουκού. Γιατί να μην βγω έξω στο κέντρο το μεσημέρι, να πιω τον καφέ μου, να πιω το Aperol μου, να ακούσω τη μουσική μου, να παρτάρω, να βαϊμπάρω μέχρι το βραδάκι, απογευματάκι, whatever, και να νάκια. Καληνύχτα. Εγώ, σαν έτσι μεγάλος αλήτης, σε αυτή την περίοδο που είμαι λίγο τώρα, εντάξει, οπότε δεν μπορώ να σου μιλήσω γενικά, γιατί παλιότερα θα συμφωνούσα. Διαφωνώ. Αγαμίσου ρε μαλάκα. Δεν θα βγω μεσημέρι, αγαμίσου όχι, αλλά δεν θα βγω μεσημέρι να πάω να πιω καφέ με καλό σαντουιτσάκι και να πω μαλάκα εντάξει βγήκαμε. Θα έχεις ένα άπερο λόγο σου λέω. Άχι ρε φίλε. Θα παίζει ωραία μουσικούλα. Άχι. Εγώ φίλε το γουστάρω πολύ. Γιατί θα ξυπνήσω την επόμενη μέρα και θα είμαι κομπλέ. Ναι. Και δεν θα χάσω την Κυριακή μου. Βρε μαλάκα, δημόσια υπάλληλοι να πούμε, που έχεις κάνει 4 παιδιά και λες... Συγγνώμη, γιατί εσένα σου λείπει ας πούμε να ξυπνάς Κυριακή, να είσαι... Δεν μου λείπει ακριβώς, απλά... Ζόμπι. Ζόμπι είμαι ούτως ή άλλως. Ζόμπι. Ρε φίλε, απλά άμα μου πεις εσύ, ξέρω εγώ, λοιπόν, σήμερα είναι Σάββατο, παίζει ένα rave στις 12 το μεσημέρι, θα σου πω μαλάκα ηλίθιος. Και άμα μου πει ο άλλος, παίζει ένα rave στις 12 το βράδυ, θα πάω 12 το βράδυ να ρεβάρω. Θα σε πάω. Αυτό έχω να πω.
Όμως, εντάξει, νομίζω το πικ. το πικ. Που ήθελα... εδώ σίγουρα θα έχεις καμιά ιδέα, αλλά εγώ έχω σκεφτεί πολλές. Μιας και απέτυχες με το soft clubbing, παταχώντας, Γιατί? θα σου δώσω μια δεύτερη ευκαιρία. Άντα. Ο Τσίπρας. Το είδες? Τσιπράλε, Το είδες? που είσαι εξάδερφε. Δεν τον είδα. Νέο κόμμα. Νέο κόμμα, λοιπόν. Και θες ονομασία τώρα εσύ. Ναι. Αλλά θα το παίξω κι εγώ. Και εσύ θα βρεις μία. Εγώ όσες θέλεις, bro. Όχι έτοιμες, έτοιμα-τζίβικη. Όχι. Δεν πήρα του Λούμπεν. Εντάξει, του Λούμπεν ήταν πολύ επιτυχημένες. Ήτανε Ήτανε. καλές. Λοιπόν. Πάει ο ΚΝΕ παρά ποτέ. Για τους ψαγμένους είναι αυτό, γιατί ο Τσίπρας ήταν στην ΚΝΕ. Είναι για τους ψαγμένους. Και ένα Καλό. εμπορικό. Να σου δώσω και ένα εμπορικό. Αριστερά! Σκέτο. Σκέτο ρε μαλάκε! Αριστερά σκέτο. Αριστερά σκέτο! Μπράβο. Τέλειο. Μπράβο. Τσίπρα. Το έχουμε. Τσίπρα, άμα μας ακούς, να σου πω. Έτσι. Πώς κάνει κοσάρικο, ρε φίλε. Καμιά θέση. Πες καμιά κανένα τέτοιο καλό. Συγγύσου και τα Θα μαντέψουμε. τα βρούμε, μέσα σε βγάλουμε, θα σε φέρουμε. Εγώ, εντάξει, μην φανταστείς ότι πήγε πολύ μακριά το μυαλό μου. Προφανώς ερχόμενος από το χώρο του tech. Τι τεκ. Tech. Δισκοτεκ. Τεκ. Πω και ένα μπιτάκι τώρα. Ναι. Να είναι καλά οι μπερίτσες. Προφανώς μπορούμε να πούμε ΣΥΡΙΖΑ 2.0. Έτσι. Εντάξει, αυτό ωραίο, Ή ναι. V2.0, νομίζω αυτό θα ήταν το... Μπορούμε να το κάνουμε ΣΥΡΙΖΑ Plus ή Αριστερά Plus. Μαλάκα, αυτό θα έχει συμβρωμή. Ναι. Δεν θα γαμούσε. Καλό. Νομίζω το 2.0 είναι πιο καλό. ΣΥΡΙΖΑI. Και να βάλουμε ένα AI του Τσίπρα, όπως έχουν κάνει στην Αλβανία. Που έχουν σοβαρή είναι η Αλβανία. AI πρωθυπουργό να κυβερνάει. Χαιρετίσματα. Μεγάλη σιπταρία. Και να το κάνει ΣΥΡΙΖΑI. ΣΥΡΙΖΑI. Ή μετά ο άλλος τρόπος, ας πούμε, που δεν ξέρω γιατί δεν το... Παλιά νομίζω το κάνανε, ότι ήταν το... Έχεις χάσει ένα καλό. Πώς είναι η πλεύση, αυτό φτάνει στάθμη. Ναι, αλλά πρέπει να είναι στάθμη και κάτι ακόμα, όχι σκέτο στάθμη. Τώρα γάμισε Εντάξει, με, αλλά το αστείο ήταν εκεί, άντε. Έχεις δίκιο. Μαλάκα, ρε. Αυτό που σκέφτηκα είναι ότι όλα τα κόμματα έχουν ένα σλόγγαν, αλλά θα μπορούσαν να τα αναφέρουν, ξέρω εγώ, μέσα στο... και στο όνομα, ρε παιδί μου, όπως κάνουν στις ταινίες. Πηγή. Πηγή με νερό. Πηγή βεβετζή. Λοιπόν, τύπου, πώς ήταν οι Avengers. Endgame. ΣΥΡΙΖΑ Endgame. Όχι να το κάνεις 50 αποχρώσεις του κόκκινου, τύπου... Αυτό, εντάξει, αυτό ωραίο είναι και αυτό. Ότι... Βασικά, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι 50 αποχρώσεις... Ο τελευταίος των αριστερών. We have a winner, νομίζω, σε αυτό. Όχι. Όχι, το μαλάκα. Όχι. Το καλύτερο. Κοπάνεις και λίγο το μικρόφωνο, να έχουμε δώρο. Δεν πειράζει. θα ήταν να το πούνε, ξέρω εγώ, ΣΥΡΙΖΑ Inception. ΣΥΡΙΖΑ Inception. Και να μην ξέρει κανείς σε ποιο όνειρο ξύπνησαν και ποια version του ΣΥΡΙΖΑ είναι. Αυτό το πήρα από φίλο. Αυτό το πήρες από κλέψιμο. Από φίλο. Από φίλο. Γεια σου, φίλε. Ναι. Αυτό. Αν υπομονώ να δω, πάμε πάλι full δικομματισμός στην Ελλάδα. Να γίνουμε... Λες να... Φίλε, εγώ πιστεύω, το λέω τώρα... Το κολλάρεις. Το κολλάρω. Θα έχουμε πάρα πολλά κόμματα στις επόμενες εκλογές που θα μπουν μες στη Βουλή. Ρε φίλε, μ' αρέσει ο τρόπος σκέψης σου, μπράβο, αλλά κάπως μέσα μου νιώθω ότι πάλι θα βγει αυτός ο μαλάκας. Άσε το ποιος θα βγει. Το ξέρουμε όλοι ποιος θα βγει. Το θέμα είναι ότι
κανένα κόμμα, όποιο και να είναι αυτό, να μην έχει αυτοδυναμία. Ναι, μας γαμίσει πάλι. Ναι. Και να ακούγονται πολλές φωνές. Τώρα θα μου πεις ότι θα μπει και άλλοι, δεν θέλω να πω το επίθετο για να μπλέξουμε. Αυτοί που είναι μισογίνης, αλλά η ίδια θέλει να είναι αρχηγός κόμματος και ζει με 3.000 ευρώ το χρόνο. Έλα και παρακαλώ πολύ. Και κατάλαβες τι λέω. Όχι, εγώ δεν ξέρω τέτοια πράγματα. Από το κοριό μου, εμένα. Ξέρεις. Κοίτα με. Αλήθεια. Ντροπή. Με 3.000 ευρώ ζει. Αλήθεια. Ναι. Το μήνα. Ναι, γιατί έμενε με τη γιαγιά της. Ναι. Και ήταν όλη την ώρα out να σε την conquest, πεις. σε campaign. Να την πεις ότι άμα ζορίζεται, αν τη δώσω εγώ κάνα κοσάρικο, να την περάσει. Πίνει το μεροκάματα, πάρει το μισό, εντάξει, θα τα βγάλουμε Αν πέρα. βγαίνω εγώ παίζω μουσική, αν τη βίνω ρε παιδί μου κάτι την κοπέλα. Έτσι. Να μην ζουρίζετε. Έτσι ακριβώς. Ναι. Πιστεύω ότι θα μπουν και τέτοια κόμματα, αλλά εντάξει, θα κάνουμε. Δεν πειράζει. Ό,τι είναι. Ό,τι θέλει, ας ξημερώσει. Ό,τι θέλει, ας ξημερώσει. Ναι. Έτσι πάει η παροιμία. Μα δεν ξέρω. Εγώ Μαλάκα είναι αυτός. στις παροιμίες... Τι έγινε, ρε Μαλάκα, με μια μπύρα σου ρούσε, αυτό ήταν τέτοιο. Όχι. Μπορούν να στο επιβεβαιώσουν όλοι. Στις παροιμίες είμαι άνετα χειρότερος και από τον Μπακογιάννη. Τίποτα ρε, τίποτα. Στου βροντού την πόρτα, όποιον θέλεις, ξέρω εγώ, κάντου μια ερώτηση. Κάντου σιάτσου μασάζ. Ναι, οκ, τα ακούω. δεν υπάρχει περίπτωση να σου πω ποτέ κάτι σωστά. Κοίτα, κι εγώ μια παροιμία ξέρω. Τι. Αν δεν έχεις μπάρμπα, φαναγόρασε. Βέβαια. Τι λέει, δεν μπορώ να το ερμηνεύσω καν αυτή τη στιγμή. Ναι ρε, Μαλάκα, είναι πολύ δύσκολο. Είχα διαμάχη. Με ποιον, ναι. Δεν θα σου πω με ποιον. Εντάξει. Είχα Ντρέπεται. διαμάχη με την Κλαία. Α. Συζητούσαμε. Συζητούσατε είχατε διαμάχη, τώρα μην πέρβεψες. Θα σου πω. Κάτι κάπου είδαμε. Δεν θυμάμαι πώς προέκυψε αυτό. Μάλλον από το Love is Blind. Έχετε καεί, Μαλάκα. Θα σου πω. Και κάτι μου λέει καλά, ξέρω εγώ. Εκεί στην Καλαμαριά δεν είχατε συμμαθητές με τατουάζ. Και μου λέει χαρακτηριστικά πολλά τατουάζ. Και λέω, παίζει μουσική, Παίζει κάποιος αγαπάει και παίζει λίγο στα μάτια. Ναι. Δεν πειράζει. Λέω, όχι. Τι είχαμε, ρε. Με πολλά τατουάζ. Δεν θυμάμαι αν ήταν πολλά. Αλλά Περίμενε, είχαμε και να εδώ. ήταν στην ηλικία μας. Εδώ είχαν κάποια παιδιά, εδώ στο λαιμό. Και ήταν στην ηλικία μας. Ναι, ρε. Τριαντάφυλλα στο λαιμό. Ωραία, πόσα ήταν. Ένα τατουάζ. Στο Λύκειο. Α, στο Λύκειο λες. Ναι. Α, νόμιζα... Όχι. Όχι μετά. Α, οκ, Εγώ οκ. αυτό προσπαθώ να σου πω. Όσο είμαστε στο σχολείο. Άντε να ήταν ένας που να είχε κανένα δυο, ούτε καν νομίζω, αλλά ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άρε, Καλαμαριά. Φλόρι είμαστε, ρε. Φλόρι. Αυτό είπα. Ναι. Μου λέει εμεί στην Τούμπα, λέω εντάξει. Τώρα ρε μαλάκα, ένα 2-3-4 είναι τούμπα. Και μέσα στο κορυδαλό. Βασικά ένα 2-4 είναι τούμπα. Τι Οι είναι. παοξίδες δεν λένε 1-2-3-4, ναι, λένε ναι, 1-2-4. ναι. Γιατί η 3 είναι του Άρη και... Ναι, οκ. Ναι. Εντάξει ρε φίλε, τούμπα έχει παόκια ρε μαλάκα, πολλά. Που είναι σοβαρός λαός και εντάξει. Έτσι λέμε τώρα, Πάοκια. Είμαι ευγενικός άνθρωπος, εντάξει. Φίλε, δεν μπορώ με τον Πάοκ συγκεκριμένα. Πρόσεχε, τι θα πεις, γιατί δεν μας φάνε. Εντάξει, δεν νομίζω ότι υπάρχει Πάοξής που να είναι εκεί πέρα κοντά και να μην... Γιατί μένω πολύ κοντά στο γήπεδο του Πάοκ. Φίλε, κάθε φορά που έχει αγώνα, το πάρκινγκ στη γειτονιά μου είναι ό,τι να είναι. Κάθε φορά που έχει αγώνα, το πάρκινγκ στο πατρικό μου είναι ό,τι να είναι. Που μένω... Ναι. Σχετικά μακριά, εντάξει. Λίγο πιο μακριά, ρε παιδί μου. Γιατί το είπαμε θου. Μαλάκα. Γιατί με κοροϊδεύεις έτσι σήμερα. Σκοπελίτης τέτα-τέτ. Τεατέτ. Πω, τι κάνουμε τη μουσική. Παιδιά, αυτή τη στιγμή που λογικά δεν θα ακούγονται. Παίζει... το σκυλί από την άλλη φορά δεν ακουγότανε, να ξέρεις. Ναι, χαίρομαι. Ναι, αλλά αυτό παίζει να ακουστεί. Για ένα δευτερόλεπτο νόμιζα ότι είναι χριστουγεννιάτικα. Μαλάκα. Πάω να δω, περίμενε. Πάω να δω. Θα πας. Εννοείται πως πάω να δω, ρε μαλάκα, κάτσε.
Τίποτα, μαλάκα. Εντάξει, μαλακίζονται λίγο εδώ πέρα παραπάνω. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω. Με συγχωρείτε αν ακούστηκε αυτό. Όπου τι Δεν έγινε. ξέρω πώς έγινε. Το Messenger. Αχα. Πλάκα, πριν κλείσουμε το επεισόδιο. Ναι. Κάτι τελευταίο που θέλω να τοποθετηθώ. Αχα. Νομίζω το είχα πει το πρώτο κομμάτι και παλιότερα, αλλά στα κακαλά μου, δεν το ξαναλέω, γιατί αυτός είμαι. Το παρατήρησες και εσύ, γιατί κάθε φορά που μου στέλνεις μήνυμα σε παίρνω τηλέφωνο. Ή βασικά μόλις έκανα εγώ να το παρατηρήσεις. Μπράβο, ναι. Δεν ισχύει. Ισχύει. Λοιπόν, στη δουλειά μου ξέρεις ότι απαντάω συνέχεια email. Ναι. Δηλαδή, το 90% της δουλειάς μου είναι email. Όλη την ώρα σταμάτα. Μου φαίνεται γολγοθάς το να πρέπει να... Έχω αυτή τη στιγμή γύρω στα 10 αναπάτητα στο Instagram, 4-5 στο Messenger και μπορεί να σε κάποια να έχω 2 και 3 μέρες να απαντήσω. Κοίταξε, εγώ έχω βρει την μαγιά, αλλά γίνεται μόνο σε φίλους. Ναι. Ηχητικό. Ναι. Δεν είναι λίγο... Και εμένα μου αρέσει να στέλνω και όταν μου στέλνουν τα ακούω επί 2 ταχύτητα. Και αν δεν καταλάβω κάτι το χαμηλό. Το μαλάκα. Αλλά το ακούω. Τη βρίσκω με τα ηχητικά τελευταία. Αλλά, ναι. Ξέρεις τι με ενοχλεί. Θέλω να κάνουμε κάτι. Σεξ. Θα το κάνω Πολ. Δεν μ' απάντησες. Ναι. Θα τα πούμε μετά. Ναι. Για κάνε ένα poll. Ανακοίνωσε το poll και μπορούμε κάνε το μετά, να συμφωνήσουμε πλέον όλοι ότι δεν θα μιλάμε μέσω Messenger. Ναι. Ναι, όχι, μαλάκα, συμφωνώ. Σχέση με, εγώ μιλάω με το Instagram πλέον. Όλοι, ρε. Πέθανε. It's dead. It's dead, baby. It's dead. It's dead, baby. Messenger is dead, you know. Ναι, μωρέ. Yeah. Και άντε τηλέφωνο. I have to kill Messenger. Go. Okay. I shoot it. No, don't sue us. Σιγά τα ρήμα. Καταστροφές. Όλα τα ρήμα. Ναι, γιατί θα με βοηθούσε πάρα πολύ περισσότερο. Να έχω 15 μηνύματα διάβαστα στο Instagram αντί για 10. Το μαλάκα. Και τι έκανα όμως. Τι έκανες. Έχεις screen on time στο κινητό σου. Τι. Έχεις screen on time στο κινητό σου. Τι λες ρε μαλάκα. Θα έλεγε 50.000 ώρες. Εγώ το είπα screen on time. Μπράβο Κώστα. Εγώ κατάλαβα γιατί είμαι χαζός. Ναι, νομίζω on screen time. Νομίζω βγάζει Τώρα, περισσότερο ό,τι είναι, νόημα. ναι. Ό,τι είναι τώρα, τι του είπα. Καλό είναι. Αρκετό του μου scrolling στο TikTok. Φτάνει αυτό. Το έσβησα. Μπράβο. Ξέρεις γιατί κι άλλο, κι αυτό προέρχεται από το όταν χάνομαι στο doom scroll. Ναι. Συνειδητοποίησα ότι ο λόγος που ήθελα να κρατήσω το TikTok είναι για να συνεχίσω να πιστεύω και sorry πάλι αν το έχω πει, να συνεχίσω να πιστεύω ότι είμαι relevant. Ότι δεν θα χάσω κανένα trend. Ναι, δεν έχουμε ξαναπεί αυτό. Αλλά τώρα την πήρα την απόφαση. Μπράβο. Είμαστε στις 2-3 μέρες. Από το ξύνο βαράς κανονικά, Ναι. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Εντάξει, έλα να πούμε κανένα λολάκι, γιατί αλλιώς... Το club. Το κλαμπ είναι σοβαρό. Λοιπόν, Θα το αναφέρουμε live. Λοιπόν, θα πω αυτό για να κλείσουμε. Ωραία, πες το και κλείνουμε. Τελευταίο. Υπάρχει ένα κλαμπ το οποίο κάθε Παρασκευή βράδυ πηγαίνει για πεζοπορία στο φαράγγι των επικαλεστών. Και γίνονται ωραία πραγματάκια εκεί πέρα μέσα. Μπορεί κάποια μέρα να γίνει και side project. Να γίνει, να κάνουμε καμιά φάση. Είμαστε σίγουρα... Έχουμε και λόγο. Έχουμε βεβαίως. Και λίγο φτιάξιμο, αλλά έχουμε και λόγο. Καλό είναι, μωρέ. Όποιος κατάλαβε. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Φιλάκια πάρα πολλά.